Σας είπα το λόγο που δεν βρέθηκα εκεί. Θεωρώ ότι ως πολιτικός αρχηγός ο θεσμικός μου ρόλος είναι να ασκώ αντιπολίτευση. Αυτό κάνω και είναι πάρα πολύ ξεκάθαρη η θέση μου. Αυτό εδώ πέρα είναι ακατοίκητο, ξεκάθαρα. Από εκεί και πέρα, το ότι έχω κάποια σχέση με τη Νέα Δημοκρατία ή ότι υπάρχει κάποια υποστήριξη ή ότι συνεργαζόμαστε και όλα αυτά είναι θεωρίες συνωμοσίας. Δεν υπάρχει αυτό που είπε τώρα. Που ξεκινούν από τους ίδιους οι οποίοι χυδαία λασπολογούν εναντίον μου, οι οποίοι είναι αυτοί οι ίδιοι που εδώ και καιρό προσπαθούν να δολοφονήσουν το χαρακτήρα μου. Να τα φτιάξω με τσοτάκι. Να ξεκινήσουμε από όλα τα fake news τα οποία βγάζουν. Εδώ από ότι βγήκανε και βγάλανε fake φωτογραφίες ότι εγώ μετά τη συγκέντρωση φωτογραφιζόμουν με τα ματ. Θα πείτε τι πιο σύνηθες να συμβεί. Για μια φωτογραφία η οποία ουσιαστικά έγινε παραμονή πρωτοχρονιάς του 2021. Και ήρθαν και τη βγάλανε τώρα. Αχ, κακομπάς βρήκε! Κάτι που σας προσάπτουν είναι ότι κρατήσατε την ίδια στάση στο Ευρωκοινοβούλιο με τη στάση που κράτησε η Νέα Δημοκρατία στην πρόταση που είχε γίνει να συζητηθεί η τραγωδία των τεμπών. Όχι, καθόλου. Εγώ αυτό το έκανα για να προστατεύσω την πατρίδα μου. Η στάση μου στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο είναι να προστατεύω την Ελλάδα. Η στάση μου στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο είναι θα πλένετε πρώτα το στόμα σας και μετά Άρα λέτε ότι δεν θα Δεν γίνεται, ρε γάμο. Δεν γίνεται. αναδεικνύεται η κουβέντα για την τραγωδία των τεμπών και τα αίτια. Όχι, φυσικά δεν μπορούσε πουθενά να βοηθήσει όλο αυτό. Το έχω πει και θα το ξαναπώ. Εάν τυχόν υπήρχε κάποιο νομικό αποτέλεσμα, δηλαδή βοηθούσε στη δικαιοσύνη ή στην έρευνα, θα ήμουν η πρώτη η οποία θα το στήριζα. Από τη στιγμή που δεν παράγει κανένα νομικό αποτέλεσμα, δεν βοηθάει τις οικογένειες, τους συγγενείς και τους γονείς των θυμάτων και δεν βοηθάει και σε τίποτα την έρευνα ή τη δικαιοσύνή. Μα τι λέει αυτός ο άνθρωπος? Αυτό ήταν ένα ακόμα κόλπο εργαλειοποίησης από τους αριστερούς, όπως κάνουν πάντοτε, έτσι ήθελαν να κάνουν και τώρα. Άρα δεν υπήρχε καμία συζήτηση, ήταν όλο απλά ένα τέχνασμα των αριστερών.